Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε καινούργια αναβάθμιση η οποία επικεντρώνεται σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι, γι' αυτό και δεν θα κάνουμε πτήση άμεσα. Ήθελα να σας παρουσιάσω αυτό το νέο πράγμα που προσθέσανε. Η εφαρμογή η νέα είναι η, πάμε μέσα να δούμε, 1.12.8.12.10 και έχουν προσθέσει ουσιαστικά αυτό που βλέπετε εδώ που λέει Before you fly, το έχουν ονομάσει Fly Spots. Θα πάμε να δούμε μέσα, σας δείχνω λιγάκι να δείτε και στην αρχή όταν βάζεις την εφαρμογή που σου εμφανίζει κάποια πράγματα και σου λέει κάποιες βασικές οδηγίες, αλλά πιο συγκεκριμένα θα πάμε να τα δούμε τώρα για να καταλάβουμε ακριβώς τι είναι αυτό το Fly Spots. Η εφαρμογή μέχρι στιγμής είναι διαθέσιμη μόνο για Android και iOS. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε τη δυνατότητα την ώρα που γίνεται το βίντεο σήμερα δηλαδή να την κατεβάσουμε για RC, RC2 ή RC Pro. Γι' αυτό και το μόνο drone αυτή τη στιγμή που έχω και χρησιμοποιώ το Ni 1 είναι το Mavic 3, γι' αυτό έχω συνδέσει το Mavic 3. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ στα αριστερά έχει ένα καινούριο μενού Before you fly. Μέσα στην εφαρμογή, αν πάμε να δούμε, δεν έχει αλλάξει κάτι. Θα κάνουμε και βίντεο με δοκιμαστική πτήση για να δούμε ότι όλα είναι εντάξει, αλλά δεν έχει αλλάξει κάτι εγώ που το τσέκαρα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι λέει Before you fly, Quick Transfer και Service από κάτω. Από κάτω Album Create, Sky Pixel Profile έχουν μείνει τα ίδια και να δούμε τι λέει στο Before you fly. Εδώ πέρα λοιπόν μας έχει εμφανίσει ένα καινούριο interface το οποίο το βλέπω πρώτη φορά. Check local regulation and safety before flying, ωραία. Tap on location to view specific requirements και create spots, give reviews. Αυτό λοιπόν τα spots είναι όταν πετάξουμε κάπου και βγάλουμε 2-3 φωτογραφίες, έχουμε κάποιο υλικό, μπορούμε να το κάνουμε share στην πλατφόρμα μέσα της DJI έτσι ώστε να το δούνε και άλλοι και να πάνε να κάνουν πτήση και οι άλλοι εκεί. Και έχει και το report, πρώτη φορά το ανοίγω όπως βλέπετε, μπορούμε να δούμε το report, αλλά σας το έχω ανεβάσει έτσι κι αλλιώς. Με έχει βγάλει στην Κίνα, αυτή τη στιγμή το βίντεο το κάνω από την Κύπρο. Βλέπω εδώ ότι λέει Before flying in Cyprus, check out, για να δούμε. Και γράφει κάποιες βασικές οδηγίες, Operator Registration, δηλαδή αριθμός εκμεταλλευομένου, Label Aircraft, δηλαδή να βάλουμε μια ετικέτα, EU Proof of Competence, αυτό έχει να κάνει με το label C1 του drone. Αν πάμε αντίστοιχα, Athens, Attica, Greece, τέλεια. Έχει και ένα Athens στην Αμερική. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι ισχύουν ακριβώς τα ίδια που ισχύουν και στην Κύπρο, μιας και αυτή τη στιγμή είμαι στην Κύπρο, γι' αυτό και με το έβγαλα. Αυτό το βρήκε μέσω δικτύου. Operator Registration, δηλαδή αριθμός εκμεταλλευομένου, label, στο πλάι του drone ή από κάτω ή από πάνω ή όπου έχουμε τέλος πάντων, Remote ID, πρέπει να είναι μέσα το Remote ID και EU Proof of Competence, δηλαδή την απόδειξη ότι είναι C1 το drone. Πάμε πίσω. Ερχόμενος τώρα είμαι πάνω από την Αθήνα και βλέπω ότι υπάρχουν αρκετές πληροφορίες εδώ, ένας πανικός στην Αττική και όσο κάνω zoom, βέβαια από ό,τι βλέπω, κάτσε να πάμε λίγο πιο κοντά, από ό,τι βλέπω ήδη έχουν ανεβάσει κάποιες φωτογραφίες, θα το δούμε αυτό. Είμαστε στο Παλαιό Φάληρο και βλέπω ότι υπάρχουν ήδη spots, όμως το άλλο πράγμα που παρατήρησα είναι ότι δεν είναι ακριβώς αυτά. Δηλαδή μέσα στο DuckGR θα δείτε ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές εκεί στην Ηλιούπολη, αν θυμάμαι καλά κτλ, οι οποίες δεν χρειάζονται σχέδιο πτήσης. Εδώ πέρα τα έχει βάλει όλα κίτρινα. Για να πατήσουμε εδώ, να δούμε τι λέει, σε ένα fly spot και βλέπω ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει πετάξει και ήδη έχει χρησιμοποιήσει και έχει ανεβάσει κάποιες πληροφορίες, Μαρίνα Αλίμου κτλ. Και κατεβαίνουμε προς τα κάτω, σου λέει να κάνεις select και το model, δηλαδή άμα πας εδώ μπορείς να διαλέξεις ποιο έχεις, με ποιο πετάς για να σου πει και τι ανάλογα χρειάζεται. Και Άλυμος, GeoZone, Unlock, είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω τώρα, περίεργα πράγματα, είναι αυτός εδώ, The Marina is located, ένας φίλος έχει βάλει εδώ κάποιες πληροφορίες και μερικές φωτογραφίες. Αν πάμε review, μας ανοίγει το παράθυρο με τις πληροφορίες ή μπορούμε να βάλουμε εμείς πληροφορίες σε αυτό το post και να βάλουμε και φωτογραφίες. Τώρα τι να σας πω ρε παιδιά, δεν ξέρω. Ουσιαστικά είναι ένα βοηθητικό εργαλείο που θα μας βοηθάει να πετάμε με μεγαλύτερη ασφάλεια. Εγώ όμως επιμένω ότι θα πρέπει να συμβουλευόμαστε το DuckGR, όπου έχει τις τελευταίες πληροφορίες για να ξέρουμε ακριβώς τι και πώς
γίνεται. Μπορείτε να δείτε και το σχετικό βίντεο που έχω βάλει για το πώς βγάζουμε σχέδιο πτήσης για τις περιοχές που είναι κίτρινες. Αυτό είναι, δεν βλέπω κάτι άλλο σε αυτή την καινούργια προσθήκη. Έχω ακούσει ότι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα βγάζουν χάρτες, οι οποίοι χάρτες θα γίνονται upload μέσα στην εφαρμογή, έτσι ώστε να ξέρουμε ακριβώς που μπορούμε και που δεν μπορούμε να πετάξουμε. Αλλά όπως σας είχα γράψει και σε ένα post στο Σημείο Κοινότητα, η χώρα μας είναι η μόνη χώρα από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν έχουν δώσει χάρτες για drone στην EASA. Η μόνη χώρα. Και μπορείτε να το διαπιστώσετε μπαίνοντας μέσα στην EASA και βλέποντας για κάθε χώρα τι συμβαίνει διαφορετικά. Λοιπόν, αυτά, ένα γρήγορο βίντεο για την καινούργια προσθήκη που είχαμε στην εφαρμογή, στην DJI Fly App. Θα ακολουθήσει και βίντεο με δοκιμή πτήσης για να δούμε ότι όλα πάνε καλά και δεν έχει αλλάξει κάτι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!